Επιστρέφοντα είπε, Κύριε ου μέλησιότε αδελφοί μου, μόνη με εγκατέλειπε διακονή. Είπε μου αυτή ή να μη συναλάβετε. Αποκριθείτε ο αυτής ο Ιησούς, Μάρθα, Μάρθα, με ρημάς και τη βάζει τρίπολα, έρωγα στη χρία. Μαρία έτεινε αγαθή με εξελεξάτω, η της σου καθαρεθήσετε από αυτής. Εγέτο έντο λέγει αυτόν ταύτα, επάρα της κοινής φωνή του όχλου είπε αυτό, μακάρι η Κυρία βασιλασάσε και μαστίζουν θύλασσας. Αυτός δε είπε, μενούργε, μακάρι ακούοντες το λόγο του Θεού και φυλάσσοντες αυτό. Δόξα Πατρί.